Τι όνομα του βάλω τώρα σε αυτό το βίντεο? Παρδαλίτσα πορεία προς Τουμπά. Ωραία. Παρασκευή μπείτε να το δείτε. Αρχηγέ. Κόντρα στην κρίση. Ναι. Έγινε. Η Παρδαλίτσα. Καλό. Όχι. Μα είπα θα φέρω καλύτερη κάμερα, λέω τώρα. Και το έκανε. Βέβαια. Όλοι οι παουξίδες πάμε στην Τούμπα. Έτσι όλοι. Πάω κολέ. Πάμε. Εγώ λέω πάω κολέ. Όχι Ναι. πάω κολέ. Το θέμα είναι δεν ξέρουν ότι και η Παρδαλίτσα έχει Τούμπα. Ακούς ο πεθερούλης σου να πει αυτός το Βάζελος πότε έγινε δικέφαλος. Αγγέλη, καλά πας? Είναι το Κασταδούρα. Έλα Στάση για μελομακάρονο. Το νερό έχει υπερχείληση. Έρχεται και έρχεται από αυτό που σε τσάκι το μωράει πάνω στο νερό του Βατίνας. Αυτό είναι το νερό της Κατσίκας. Αλλού ξέρεις να βάζεις χέρι, εκεί δεν μπορείς, απατεώνα. Φτάνουμε. Βαγγέλης Τζόρτζης, gmail.gr.com. Φτάνουμε. Τα βλέπεις μαλάκα πως περνάμε? Κοίτα τώρα. Θα σμεράει αυτό το σπίτι. Τώρα με συγχωρηθούν. Είδες οι Αθηναίοι. Βαγγελάκη, τι έγινε ρε? Έκασαν έδαφος. Τι λέει? Πάμε. Πιστεύω ο κάμεραμαν να έχει κουραστεί. Όχι. Αρχίζει και μας ζεσταίνει λίγο η ανηφόρα,
Εδώ είναι δύσκολη πίστα, κλείνω.